Καλησπέρα μου συνάδελφοι σε όλους και η ιδέα σήμερα είναι να μπορέσουμε να δούμε ε, πολύ γρήγορα μερικά στοιχεία από την τεχνολογία που μπορεί να μας εξασφαλίσει ίντερνετ σε απομακρυσμένα σημεία όπου δεν έχουμε σταθερή σύνδεση αξιοπρεπή. Η λογική είναι ότι με την τεχνολογία 4G και 5G μπορούμε να έχουμε ταχύτητες 150, 200, 250, 280 με 4G και ακόμα μεγαλύτερες με 5G. Και πολύ ψηλά upload της τάξης του 40, 50, 60 Mbps κτλ. Είναι ταχύτητες που σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας δεν τις έχουμε. Το παρατήρησα και σε ένα πρόσφατο ταξίδι που έκανα και έμεινα σε πολλά διαφορετικά σημεία. Στο Πήλιο ήταν το συγκεκριμένο. Δεν είχαν πουθενά ταχύτητες πάνω από 50 και οι περισσότεροι είχαν 24 που δεν πιάναν 24 βέβαια. Είναι κάποιες λύσεις που έχουν χαμηλό κόστος, έχουν εύκολη υλοποίηση, χαμηλό κόστος ετήσιας συνδρομής που θα κουβεντιάσουμε για αυτήν και μπορούν να μας δώσουν λύσεις σχεδόν στο σύνολο της επικράτειας. Για το πού μπορούν να δώσουν λύσεις υπάρχει ένα ιδιαίτερο εργαλείο που λέγεται Cell Mapper, στο οποίο θα σταθούμε ιδιαίτερα. Θα δείξουμε δύο πράγματα τώρα στη διάρκεια της παρουσίασης, θα το συζητήσουμε. Ο στόχος μας είναι να τελειώσουμε στα 50 λεπτά που έχουμε πει και από εκεί και μετά, αν κάποιοι φίλοι θέλουν να μείνουν και να εξετάσουμε σε τη δική τους περιοχή, τη συγκεκριμένη, ποιες κυψέλες έχει και πώς μπορούμε να δούμε αν καλύπτεται ή όχι, γιατί κάθε κυψέλη έχει δέσμες, έχει διάφορες κεραίες και δέσμες που καλύπτει, περιοχές διαφορετικές, να το δούμε και αυτό. Φυσικά θα δούμε και ποιες είναι οι τεχνολογίες που μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα να παίξουμε και κυρίως θα σταθούμε στο γεγονός ότι τα εσωτερικά router που βλέπουμε ότι ακόμα και οι πάροχοι διαφημίζουν κατά κόρο τις διαφημίσεις τους, δεν είναι πραγματική λύση αυτό που λένε, γιατί με ένα εσωτερικό router μπορεί να λειτουργήσει μόνο σε μια πυκνοκατοικημένη περιοχή. Αν είσαι στον τελευταίο όροφο θα σου δώσει ψηλές ταχύτητες. Εάν είσαι πιο χαμηλά δεν θα τις δώσει εύκολα και φυσικά εξαρτάται και από την απόσταση που έχουμε από την κυψέλη. Σε απομακρυσμένες περιοχές και ιδιαίτερα μέσα σε σπίτια, πολλά από τα οποία είναι πέτρινα στην επαρχία, είναι σχεδόν απίθανο να περάσει ικανοποιητικό σήμα που θα μας δώσει καλές ταχύτητες. Θα δούμε λοιπόν όλες αυτές τις παραμέτρους και θα προσπαθήσουμε να τις κατανοήσουμε λίγο καλύτερα και να δούμε πώς με τα εξωτερικά router έχουμε την καλύτερη δυνατότητα να τρέξουμε σε όλα αυτά. Λοιπόν, θα δούμε πολύ γενικά πραγματάκια για την ηλεκτρομαγνητική διάδοση, τη θεωρία και τις πρακτικές που υπάρχουν. Εντάξει, σε όλες τις λήψεις μας και τις συνδέσεις, τα link, είναι πολύ σημαντικό η τεχνολογία που χρειάζεται. Στη συγκεκριμένη περίπτωση και στην ψηφιακή τηλεόραση, αλλά πλέον και στην τηλεφωνία και σε πάρα πολλές άλλες επικοινωνίες, η διαμόρφωση είναι ψηφιακή και αυτό έχει βοηθήσει τα μέγιστα το να μας δώσει τη δυνατότητα να παίζουμε με πολύ χαμηλότερες στάθμες σημάτων από το παρελθόν. Μια πολύ σημαντική παράμετρος είναι η απώλεια διάδοση στο κενό ή τον αέρα, που είναι περίπου ίδια και είναι ανάλογη με τη συχνότητα. Θα τη δούμε αυτή την απώλεια διάδοσης και θα παίξουμε λίγο. Έχουμε ένα εργαλειάκι φτιάξει που είναι σηκωμένο και στο site, στο Excel, στο οποίο μπορούμε να βάλουμε τις αποστάσεις μας, συχνότητες που χρησιμοποιούμε κτλ. Και να δούμε ποια είναι η απώλεια διάδοση που υπάρχει και πόσο είναι το σήμα που έρχεται στην κάθε περίπτωση. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ότι μέσα από άλλα υλικά, εκτός από τον αέρα, η απώλεια διάδοση είναι πάρα πολύ μεγαλύτερη, ειδικά μέσα από μέταλλα, αλλά και μέσα από τείχους. Και τέλος, παίζει ρόλο η οπτική επαφή κεραίας εκπομπής και κεραίας λήψης ανάλογα με τη συχνότητα που βλέπουμε. Να πάμε λίγο στα γρήγορα να τα δούμε αυτά. Ο τύπος που είπαμε είναι αυτός ο συγκεκριμένος. Είναι το LBO ίσον 82, είναι μια σταθερά αυτή. Συν 20 λογάριθμους Doppler λάμδα, όπου το D είναι η απόστασή μας σε χιλιόμετρα και το λάμδα είναι το μήκος κύματος σε μέτρα. Σε οποιαδήποτε λοιπόν συχνότητα θέλουμε να το ορίσουμε αυτό, θα μας δώσει το αποτέλεσμα που μας ενδιαφέρει.
Θα ανοίξουμε το Excel να παίξουμε λιγάκι, γιατί αυτό που βλέπετε είναι από υπολογισμούς αναμεταδοτών, οπότε τηλεόραση, οπότε είναι σε συχνότητες 0,6 του μέτρου κτλ. Δηλαδή είναι σε κάτι που δεν μας βολεύει, μιλώντας για την κινητή τηλεφωνία. Παρ' όλα αυτά όμως είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να κατανοήσουμε τις διαφορές που υπάρχουν όταν μιλάμε για την μπάντα, την τελευταία, την LTE που δώσανε με τους 700 μεγάκυκλους και τους 800 μεγάκυκλους, ή μιλάμε για τα 1300, 1500, 1800, 2200, 2,5, 3,5, 4,5 κλπ. Τα οποία παρέχουν άλλες δυνατότητες στη διάδοση και άλλες ταχύτητες φυσικά. Πολύ γρήγορα να θυμηθούμε ότι η μετάδοση των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων δεν γίνεται με την έννοια της οπτικής επαφής ακριβώς, αλλά υπάρχει ένα κομμάτι, ένας όγκος γύρω από αυτή τη λεπτή δέσμη, το οποίο δημιουργείται από ένα ελλειψοειδές εκπεριστροφής με τους τύπους που βλέπουμε εδώ. Η ακτίνα της πρώτης ζώνης ορίζεται από αυτόν τον τύπο. Στην πραγματικότητα αυτό που βλέπουμε είναι τώρα μια κεραία εκπομπής, μια κεραία λήψης, και ό,τι υπάρχει ενδιάμεσα έχει σημασία στη ραδιοεκπομπή. Ό,τι υπάρχει πιο έξω δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Επομένως, δεν μας ενδιαφέρει μονάχα η οπτική επαφή, αλλά πρέπει να πάρουμε υπόψη μας και αυτό τον παράγοντα. Βέβαια, αυτός ο παράγοντας, όπως βλέπουμε και σε αυτό εδώ το τύπο, το μήκος κύματος είναι μέσα στον τύπο. Αυτό σημαίνει ότι όσο ανεβαίνουμε σε συχνότητα, τόσο πιο λεπτό γίνεται αυτό το ελλειψοειδές εκπεριστροφής. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα, να το τρέξω λίγο γρήγορα, που υπάρχει μια κεραία εκπομπής, ας πούμε, και μια κεραία λήψης. Η ακτίνα Fresnel βρίσκεται εδώ, η οποία είναι διαφορετική σε κάθε σημείο, ανάλογα με την απόσταση που έχουμε να διανύσουμε. Και από εκεί και μετά, αν θα έχουμε ένα εμπόδιο το οποίο θα βρεθεί το δεύτερο εμπόδιο που βλέπουμε, το οποίο είναι λίγο κάτω από την οπτική επαφή, θα μας κόψει κάτι από αυτό που μεταδίδεται, αλλά πάνω από το μισό σήμα, ας το πούμε χοντρικά, θα περάσει. Αν πάμε στο δεύτερο εμπόδιο, το οποίο στην πραγματικότητα κόβει την οπτική επαφή, δεν έχουμε οπτική επαφή, παρόλα αυτά θα περάσει κάποιο σήμα από πάνω, που ανάλογα με τις συνθήκες μπορούμε να το αξιοποιήσουμε. Είναι κάτι που πρακτικά το έχουμε εφαρμόσει πολλές φορές στην πράξη όταν κάνουμε τέτοιες ζεύξεις, ακόμα δηλαδή και χωρίς οπτική επαφή, κάνουμε τη δουλειά μας και μπορούμε να αξιοποιήσουμε το σήμα. Οι πρακτικές βελτίωσεις των αποτελεσμάτων που έχουμε όταν κάνουμε κάποια ζεύξη είναι να βρούμε το καλύτερο σημείο λήψης, δεδομένου ότι είναι στάνταρ η θέση εκπομπής, μιλώντας δηλαδή για τις κυψέλες, να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε το συντελεστή carrier to noise, εάν θα έχουμε γραμμή μεταφοράς, δηλαδή αν χρησιμοποιούμε κεραίες για το LTE που πηγαίνουν μέχρι το router, θα πρέπει να ελαχιστοποιήσουμε τις απώλειες με το κατάλληλο καλώδιο και κυρίως με πολύ μικρό μήκος καλωδίου. Ο άλλος τρόπος είναι να καταφέρουμε να χρησιμοποιήσουμε router το οποίο θα είναι εξωτερικό το ίδιο το router, δηλαδή η κεραία να είναι πάνω στο router, πράγμα που σημαίνει μηδενικές απώλειες στη γραμμή μεταφοράς. Δεν έχουμε γραμμή μεταφοράς παρά μόνο εσωτερική, λίγα εκατοστά. Και τέλος μπορούμε να παίξουμε με συμφασικές κεραίες. Θέλω να θυμίσω εδώ ότι το κόστος της κινητής τηλεφωνίας μέχρι πριν λίγο καιρό ήταν εξαιρετικά χαμηλό. Όλες οι εταιρείες, και η Cosmote και η Vodafone, διέθεταν SIM, η οποία τη χρεώνανε το μήνα 3 ευρώ μαζί με το ΦΠΑ, 3,2 μαζί με το ΦΠΑ, 2,7, 2 κάτι τέτοιο, 2,7 χωρίς το ΦΠΑ ήταν, οι οποίες δίνανε τη δυνατότητα να έχεις unlimited data. Είναι κάτι δηλαδή που το χρειαζόμαστε οπωσδήποτε σε αυτή την περίπτωση. Να μην έχουμε κάποια όρια για να κάνουμε κανονική χρήση του ίντερνετ. Αυτό είχε σαν προϋπόθεση να είχες μια κινητή συσκευή η οποία
θα είχε unlimited data. Αν λοιπόν είχες αυτή τη συνδρομή σε έναν από τους παρόχους, ο πάροχος σου διέθετε μία SIM να κάνεις αυτή τη χρήση. Και μάλιστα διέθετε όχι μία SIM, αλλά μέχρι και 4 SIM πάνω σε έναν αριθμό. Αυτό το χρέο είναι λοιπόν 3 ευρώ. Αυτό άλλαξε πριν από λίγες μέρες. Έχουν σταματήσει να διαθέτουν αυτό το πακέτο εδώ και 2-3 μήνες και έχει αλλάξει. Η Κοσμοτέ τουλάχιστον που την παρακολουθώ το έχει πάει στις 25 ευρώ το μήνα το πάγιο. Δίνει όμως τη δυνατότητα σε όσους είχαν παλιές τέτοιες συνδρομητικές SIM, με τέτοιες SIM ενεργοποιημένες, να τις διατηρήσουν με χαμηλό κόστος. Δηλαδή αυτοί που πληρώνουν 3 ευρώ πληρώνουν 5 τώρα για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Στη δική μας περίπτωση, εμείς επειδή το χρησιμοποιούμε κατά κόρο αυτή τη δυνατότητα, έχουμε 11 τέτοιες SIM στην εταιρεία και έχουν περάσει να πληρώνουμε 5 ευρώ για την καθεμία αντί για 25 για την καθεμία. Παρ' όλα αυτά όμως και το 25 είναι ένα προσιτό κόστος σε σχέση με τη χρέωση που έχει μια σταθερή γραμμή η οποία δεν θα σου δώσει αυτές τις ταχύτητες. Δηλαδή αν υπάρχει μια γραμμή 24 ή 50 και δεν μπορεί να ανέβει με τίποτα και ούτε καν να πιάσει αυτές τις ταχύτητες, είναι πολύ προτιμότερο να πάμε σε μια τέτοια λύση. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει στην πράξη είναι ότι όταν χρησιμοποιήσουμε ρούτερ εσωτερικής τοποθέτησης, να το βάλουμε δηλαδή με τα κεραιάκια του κάπου σε ένα γραφείο ή σε ένα ράφι, ας πούμε, αν είμαστε σε απομακρυσμένες περιοχές ή αν είμαστε σε χαμηλούς ορόφους αστικών περιοχών με πυκνή δόμηση, θα είναι πάρα πολύ μικρή η απόδοση που έχουμε. Δηλαδή θα βλέπουμε 5-10 Mbps, 15. Το καλύτερο που μπορούμε να δούμε με τα κλασικά ρούτερ της αγοράς, αυτά δηλαδή που τη TP-Link, τα φτηνά ρούτερ των 50-60 ευρώ, είναι της τάξης των... δεν έχω δει ταχύτητα με εξαιρετικές συνθήκες μεγαλύτερη από 50-60 Mbps στο download και 5 με 10 στο upload. Αντίθετα με καλά ρούτερ, ακριβότερα ρούτερ μπορούμε να πιάσουμε ταχύτητες ακόμα και 500 ή 600 Mbps σε 5G. Είναι όμως μια ακριβές λύσεις αυτές και θέλουμε να δούμε σήμερα τι είναι το πιο προσιτό που μπορούμε να κάνουμε. Οι κεραίες οι ειδικές κεραίες για το LTE και εσωτερικά ρούτερ είναι μια καλή λύση. Έχουμε κάνει πάρα πολλές δοκιμές με τέτοιες κεραίες και έχουμε ήδη στημένα, μπορούμε και φωτογραφίες να σας δείξουμε και τα λοιπά αν θέλετε από αυτά, οι οποίες διατίθονται στην αγορά με μέγεθος είτε μόνο 2 μέτρα είτε με μέγεθος έως 7 μέτρα. Το καλώδιο είναι RG τύπου RG58 και είναι ήδη ενσωματωμένο πάνω στην κεραία, δηλαδή πουλιέται η κεραία μαζί με το καλώδιο της. Στην περίπτωση που θέλουμε να πετύχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε 2 τέτοιες κεραίες για να πετύχουμε τη σύζευξη μήμο 2x2. Για να μπορούν δηλαδή να γίνονται 2 παράλληλες συνδέσεις από το router μας μέχρι την κυψέλη κινητής τηλεφωνίας. Βέβαια, σε πιο προχωρημένες περιπτώσεις υπάρχει και το μήμο 4x4, το οποίο κάνει ταυτόχρονα 4 συζεύξεις στην ίδια συχνότητα. Φεύγοντας από τις κεραίες, πηγαίνουμε στα εξωτερικά routers, τα οποία δεν χρειάζονται κεραία και δεν έχουν προφανώς απώλεια μέχρι να κατέβει το σήμα, να πάει από την κεραία λήψη μέχρι το router. Αυτή είναι η καλύτερη λύση, η πιο απλή αν το θέλετε, και μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε όσο μήκος καλωδίου θέλουμε, γιατί το να έχουμε 2 ή maximum 7 μέτρα καλώδιο από την κεραία μέχρι το router σημαίνει ή θα πρέπει να είμαστε σε ένα τελευταίο όροφο ή θα πρέπει να τοποθετήσουμε κάπου στριμωχτά το router κοντά στις κεραίες ή να το κάνουμε με εξωτερική τοποθέτηση, κάτι που δεν είναι καλό για τη μακροζωία του συστήματος. Σε εξωτερικό κουτί αν το βάλουμε. Τα εξωτερικά router έχουν εξαιρετική κατασκευή, βαρέως τύπου κατασκευή, η οποία είναι ακριβώς για αυτή τη χρήση και έχουν αρχίσει να έρχονται σε λογικές τιμές τα νούμερα που πουλιώνται, γιατί στο παρελθόν όταν πρωτοεμφανίστηκαν είχαν 1.000 ευρώ και πλέον και ήταν έτσι πιο δύσκολη περίπτωση. Το μεγάλο πλεονέκτημα που έχουν είναι ότι μας δίνουν τη δυνατότητα να έχουμε όσο μήκος καλωδίου θέλουμε. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε και 100 μέτρα ή 50 μέτρα, γιατί είναι UTP το καλώδιο που κατεβαίνει μέχρι κάτω. Επομένως δεν μας ενδιαφέρει, δεν έχει απώλεια με την έννοια του RF, του αμοξονικού καλωδίου,
η οποία εξαρτάται και από τη συχνότητα. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράμετροι μετρήσεων που μπορούμε να τις δούμε, αν θέλετε, στη συζήτηση μετά. Έχουμε κάνει κάποιες χιλιάδες καταγραφές από μετρήσεις σε διαφορετικά σημεία σε όλη την Ελλάδα για να μπορέσουμε να σχηματίσουμε την εμπειρία που πρέπει. Το πιο σημαντικό μέγεθος που πρέπει να μας ενδιαφέρει είναι το RSSI, που είναι μια μέτρηση αντίστοιχη με τη μέτρηση στάθμης σήματος, τα dB μικροβόλ που είχαμε συνηθίσει να χρησιμοποιούμε στα δορυφορικά και στα επίγεια συστήματα. Υπάρχουν όμως πολλές ακόμα παράμετροι, οι οποίες μας δείχνουν την ποιότητα του σήματος και θα μπορέσουμε να τις δούμε και αυτές πιο αναλυτικά. Θα μας δείξει και σε πρακτικό επίπεδο ωστάν πώς μετράμε, πώς βλέπουμε όλες αυτές τις μετρήσεις και πώς αξιολογούμε το σήμα μας και επίσης πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες επιλογές πάνω σε αυτά. Τέλος, το CellMapper είναι ένα διεθνές site στο οποίο περιλαμβάνει τις κεραίες σε όλο τον κόσμο που υπάρχουν, συμπληρώνεται με τη συμμετοχή των χρηστών, είναι ελεύθερο φυσικά να πάμε να το δούμε, μας δείχνει κάποιες διαφημίσεις, εμείς έχουμε πληρώνουμε τη συνδρομή τους ώστε να μην έχουμε διαφημίσεις και θα το δούμε σε λίγο αναλυτικά και αυτό. Μας δείχνει ακριβώς δηλαδή ποια είναι η κάθε θέση και επίσης πώς είναι η ισχύ που εκπέμπει και ποια είναι τα διαγράμματα ακτινοβολίας για την κάθε περιοχή. Τα μεγέθη που είπαμε προηγούμενα, οι παράμετροι και οι μετρήσεις είναι αυτές που βλέπουμε εδώ, στις οποίες έχουμε στα ελληνικά τι ακριβώς κάνει το καθένα. Αυτή τη μικρή παρουσίαση θα τη σηκώσουμε στο site με τα αποτελέσματα από την μερίδα που κάναμε και μπορούν όλοι να την κατεβάσουν και να διαβάσουν με λεπτομέρειες τις παραμέτρους. Τέλος, εδώ βλέπουμε μια εφαρμογή. Να συμπληρώσω, συγγνώμη Θανάση, ναι. Να συμπληρώσω ότι στο άρθρο που θα ανεβάσουμε για την ημερίδα που θα έχει αυτό το αρχείο, προφανώς από κάτω θα έχει και το link για το συγκεκριμένο webinar, για να μπορεί να το δει όποιος ή θέλει να το ξαναδεί κάποιος ή κάποιος που δεν έχει καταφέρει να συμμετάσχει να μπορέσει να το δει. Ναι, γιατί όπως είπαμε γράφεται και σηκώνεται στο YouTube κάθε webinar που κάνουμε. Εδώ βλέπουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Να σας δώσω έτσι λίγο το στίγμα. Επάνω είναι η Βιωτία, από κάτω είναι η στερεά Ελλάδα, ας πούμε. Το Αλεποχώρι είναι κάτω δεξιά το χωριό που βλέπουμε και πιο αριστερά είναι ο Σχήνος και κάποιες άλλες περιοχές. Εδώ βλέπουμε λοιπόν η κάθε Κυψέλη σε ποιες μπάντες εκπέμπει σε αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχουν και άλλες κατευθύνσεις, απλώς έχουμε επιλέξει μία από εδώ. Όπως βλέπουμε πάνω αριστερά έχουμε άλλη μια Κυψέλη. Εδώ δείχνουμε τις Κυψέλες μόνο της Κοσμοτέ, γιατί μπορεί να επιλέξεις για ποιο πάροχο μιλάς και τι θες να δεις στον καθένα. Πάνω αριστερά έχει άλλη μια Κυψέλη. Δεξιά από το κέντρο αυτό εδώ το μπλε που ξεκινάνε οι δέσμες έχει άλλη μια Κυψέλη και πιο κάτω δεξιά έχουμε μια Κυψέλη ακόμα. Αυτή είναι δίπλα στην Ψάθα, μεταξύ του Πρωτογερμανού και της Ψάθας, και στην άκρη του στο Αλεποχώρι έχουμε άλλη μία, όπως επίσης στο κάτω μέρος, μέσα στα σκιασμένα, βλέπουμε ότι υπάρχει άλλη μία Κυψέλη μέσα στον ίδιο το Σχήνο. Έτσι. Μας δίνει λοιπόν μια πολύ καλή εικόνα τι είναι αυτό που μπορούμε να πιάσουμε σε κάθε περιοχή. Ένας εξοπλισμός που έχουμε δοκιμάσει είναι μοντέλα της Microtik, αρκετά. Είναι τα SATO σε διάφορα μοντέλα και όπως επίσης είναι και διάφορα μοντέλα τα οποία είναι σε μορφή κατόπτρου για να κερδίσουμε και κάποια απολαβή επιπλέον. Τέλος έχουμε ένα εξωτερικό μόντεμ εδώ, τέτοιο εξωτερικό router. Router εξωτερικής τοποθέτησης για LTE, αυτό είναι μόνο 4G. Ναι. Το οποίο μας δίνει πάρα πολύ καλές ταχύτητες και έχει και την οικονομικότερη τιμή που έχουμε διαπιστώσει. Σε αυτό υπάρχει μια συγκεκριμένη προσφορά, θα την πούμε σε λίγο ποια είναι, η οποία το καθιστά αρκετά προσιτό για να μπορέσει κάποιος να το χρησιμοποιήσει. Ίσως αν σταματήσω εδώ αυτή την παρουσίαση, να μπορέσω εδώ να δείξω να δείξω μια εικόνα από αυτό. Ναι. Μπορεί να το δείξει εσύ από το site ή από τα αρχεία που έχουμε εμείς. Αυτό είναι
ο εξοπλισμός που συζητάμε, που παίρνει τη SIM κάρτα πίσω και έχει ένα ενδεικτικό που δεν φαίνεται εδώ καλά, αλλά είναι ένα φωτάκι με ένα λεντάκι που μας δείχνει κατά πόσο έχουμε πιάσει καλό σήμα. Κάνει ένα δικό του ποιοτικό υπολογισμό και μας λέει τι πιάσαμε. Παρακάτω είναι λεπτομερείς παράμετροι του μηχανήματος. Να σταθούμε λίγο εδώ με τις βασικές, με κάποια βασικά πράγματα. Και αριστερά θα δείτε ότι έχω κάνει ένα speed test πριν από λίγο. Να μας πούν οι συνάδελφοι αν το βλέπουν όλα αυτά που λες. Θα ήθελα ένα feedback, ναι, στο chat κάποιος, αν φαίνεται αυτό που δείχνουμε. Φαίνεται κανονικά. Okay. Ωραία, μια χαρά. Έχουμε feedback. Ωραία. Μπορεί να είναι, όντως, επειδή είναι μεγάλη οθόνη, μπορεί να φαίνονται πολύ ψηλά, ειδικά τα γράμματα εδώ στο Network Connection, δεν έχει σημασία. Το άνοιξα για να βάλω gateway το συγκεκριμένο router, να μην έχω κάποια άλλη πηγή ίντερνετ. Αυτό εδώ έχει σημασία. Μήπως χάσουμε για λίγο? Όχι, δεν θα το αλλάξω. Θα κάνω ένα live speed test. Το άλλαξα αυτό πριν ξεκινήσω το share screen. Ναι, ωραία. Για να μπορέσω να κάνω αυτό. Αυτό είναι 4G, ένα ρούτεράκι στην ταράτσα μας, που αν ανοίξουμε τώρα, αυτά τα βγάζει στην αρχή μια τρομακτική μέτρηση, θα φέρει όμως φυσιολογικό νούμερο στο τέλος. Δεν θα το αφήσει στις 3.000. Το άφησε. Ενδιαφέρον. Δεν το πιστεύω αυτό που έβγαλε, αλλά προηγουμένως ήταν, αν το είδατε στο πιο μικρό παράθυρο, ήταν γύρω στο 48 με 40, κάπου εκεί. Εντάξει. Είναι μια πιο λογική τιμή. Και προφανώς βρίσκει ό,τι είδωλο θέλει, έτσι. Δεν μπορούμε να επιλέξουμε εμείς τι θέλουμε. Τώρα πήρε από ένα top host και είναι πιο μικρή η μέτρηση. Πιστεύεις ότι μπορεί να έχει τόσο μεγάλο upload? Είναι δυνατόν? Νομίζω ότι είναι glitch. Τέλος πάντων. Για βάλε τα σημάδια να δεις η ένδειξη που είναι. Η πραγματική μέτρηση που είχα πάρει, επειδή έχω πάρει 5-6 πριν ξεκινήσω το share screen εδώ, ήταν 40 με 41, 39, κάπου εκεί. Ναι. Πάλι το δίκτυο. Το μεγαλώσω λίγο, γιατί νομίζω είναι σαν ψήρες είναι αυτά. Ναι, κάπως έτσι. Να δούμε τι θα μας πει. Το βλέπουμε εδώ. Εδώ είναι το download. Ναι, αυτό είναι φυσιολογικά νούμερα. Σωστό. Αυτό είναι σωστό. Ναι. Από 30 μέχρι 40, εκεί το έχω δει. Ήταν εξωπραγματικά πάνω στα τριχίλιαρα και τα διχίλιαρα. Εντάξει, βέβαια, οι τιμές αυτές είναι πεσμένες σχέση με την πραγματικότητα, γιατί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ροή δεδομένων για να σας το δείξουμε αυτό το πράγμα. Είναι και αυτό, ναι. Γι' αυτό είχα πάρει τη μέτρηση πριν ξεκινήσω το share κλπ. Ναι. Και την είχα σαν, ξέρεις, σαν screenshot το κρατούσα. Αλλά έχουμε, ακόμα και αυτό είναι ένα προηγούμενο. Αυτό είχα πάρει screenshot όντως, για να το έχω σαν ενδεικτικό. Είναι λίγο μικρό, Όχι, αυτό είναι το λευκό παράθυρο μόνο μεγαλώνει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τι θέλουμε να δείξουμε? Θέλουμε να δείξουμε και το web interface του. Ας το δείξουμε, ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι μια ένδειξη η οποία φαίνεται ότι είναι στο full. Στο indicator, στο LED που έχει το μηχάνημα, αν το δούμε, θα τα βάλω δίπλα-δίπλα, δώστε μου λιγάκι. Όπως είπαμε, εδώ έχει ένα λεντάκι, το οποίο γίνεται από πορτοκαλί, μπλε και πράσινο. Πορτοκαλί είναι η χειρότερη δυνατή ένδειξη. Το μπλε είναι ότι έχουμε, συνήθως με το πορτοκαλί μπορεί να έχουμε από αυτή την καμπάνα μπορεί να έχουμε μία γραμμή. Στο μπλε έχουμε συνήθως κάπου εκεί, 2 γραμμές το πολύ. Και αν έχουμε πράσινο LED, ξέρουμε ότι έχουμε πιάσει το μέγιστο σήμα, είμαστε σε πολύ καλό σημείο. Ωραία.
Όλα αυτά τα χρώματα φαίνονται πάνω στο μηχάνημα. Ναι. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται το οποίο... ποντίκι μου. Μάλλον δεν φαίνεται το ποντίκι μου, φαντάζομαι. Φαίνεται πάνω στην οθόνη. Εδώ, ακριβώς απέναντι από την... Ναι, εδώ που έχω αφήσει το ποντίκι, υπάρχει ένα λεντάκι το οποίο φαίνεται πολύ καθαρά όταν είσαι το μηχάνημα κοντά σου και το τοποθετείς. Ναι. Οπότε διαβάζεται πολύ εύκολα η ένδειξη που σταθεροποιείται, σε ποιο χρώμα. Μισό λεπτό να κάνουμε και ένα login εδώ. Εδώ πάμε, στα LTE Information. Μπορείς να μεγαλώσεις λίγο το zoom στο... Ναι, βεβαίως. Browser είναι. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ωραία. Λοιπόν. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά. Ναι. Έχουμε ένα RSSI το οποίο είναι -84. Είναι πολύ χαμηλό. Όχι. Το RSSI είναι -64. Δεν το έβλεπα καλά. Είναι αυτό που μπλεδιάζω εγώ, ναι. Το από πάνω είναι το RSRP. Ναι. Ωραία, αυτή εδώ είναι η διαχείριση και από εκεί μετά έχουμε τη δυνατότητα να το διαχειριστούμε και από τα settings και να ορίσουμε αρκετές παραμέτρους, όπως το να επιλέξουμε μία κυψέλη ή μία άλλη κυψέλη, επειδή έχουμε κάποιο λόγο να το κάνουμε κλπ. Αυτή την ώρα είναι στο αυτόματο και μας λέει σε ποια κυψέλη έχει πάρει τη 423. Αν ανοίξουμε αυτή είναι η φυσική κυψέλη είναι αυτή και έχει πιάσει την μπάντα νούμερο 7. Αν ανοίξουμε το Cell Mapper, ακριβώς θα τη βρούμε αυτή την κυψέλη, ποια ακριβώς είναι και πού βρίσκεται κοντά στο γραφείο. Σωστά. Ή πού βρίσκεται η κάθε κυψέλη που ελέγχουμε. Μπορούμε να δούμε ποιες άλλες κυψέλες υπάρχουν και να ρυθμίσουμε να κάνει τη μία δουλειά ή την άλλη. Μπορείς να περάσεις λίγο στο settings να το δούμε. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, θέλουμε να αλλάξουμε τα LTE settings. Ναι. Και να πούμε ότι θέλουμε να τα πειράξουμε και να κλειδώσουμε π.χ. ή μπάντα ή κελί ή με το ERFCN. Αυτές οι παράμετροι φαίνονται πολύ πιο καθαρά στο Cell Mapper. Ναι, βάσει αυτών, δηλαδή μπορούμε να ορίσουμε, εδώ ας πούμε έχω το κελί, μπάντα και ERFCN. Εδώ είναι η φυσική κυψέλη που είδαμε προηγουμένως. Μπορούμε να την καρφώσουμε και να του πούμε, εδώ είναι το apply κουμπάκι. Έτσι. Μπορούμε να του ορίσουμε αν θέλουμε να καρφώσουμε μια συγκεκριμένη που μας ενδιαφέρει. Ναι. Στην περίπτωση που τώρα πούμε εγώ στον άλυμο το γραφείο που έχουμε πολλές κυψέλες γύρω μας, μπορεί να θέλουμε να πιάσουμε μια συγκεκριμένη. Είναι πολύ, πολύ απλή αυτή η μέθοδος και κατά τα άλλα, να πω πολύ, πολύ σύντομα, ότι είναι οι υπόλοιποι παράμετροι που υπάρχουν είναι πάρα πολύ απλοί, με μια απλή διαχείριση ενός σχετικά απλού οικιακού router θα τα έχετε δει τα περισσότερα. Δεν είναι δηλαδή κάποιο πολύ περίπλοκο web interface με ένα δικό του λογισμικό, όπως είναι το MikroTik, που έχει ένα τελείως δικό του τρόπο λειτουργίας. Είναι ένα πολύ απλό πραγματάκι και εδώ ας πούμε έχουμε πειράξει τις ρυθμίσεις του δικτύου, στο LAN, από τις default που μισό λεπτό να φορτώσει, από τις default που ήθελε, να είναι συγκεκριμένο LAN που θέλουμε, να μην μοιράζει DHCP. Αυτό το υπολογίζει μεν αυτόματα βάσει των ψηφίων που βάζουμε, αλλά έχω βάλει εδώ 32 χρήσεις για παράδειγμα και τα έχει βάλει, αλλά αυτό δεν υπάρχει, δεν μου δίνει DHCP. Μπορεί να έχετε προσέξει ότι είχα εκείνο το παραθυράκι των Windows που ορίζω το δίκτυο καρφωτά, για αυτό το λόγο το έχω. Και εδώ είναι μια παρόμοια κατάσταση για το IPv6, το οποίο το αφήνουμε ως έχει. Δηλαδή μια πολύ απλή ρύθμιση για ένα δίκτυο, αν θέλουμε να το βάλουμε να είναι σαν κεντρικό router, απλώς ενεργοποιούμε το DHCP, του λέμε πόσους χρήστες θέλουμε να δίνουμε και το κάνει μόνο του. Είναι με 2 κλικ το φτιάξαμε. Δεν έχει δηλαδή κάτι πολύ, πολύ περίπλοκο. Λοιπόν, να περάσουμε να δούμε λίγο μερικές μετρήσεις από αυτές που έχουμε. Θα κάνω εγώ share τώρα ένα... Να σταματήσω εγώ μισό. Ναι, σταμάτησε το. Βεβαίως. Ένα παράθυρο που νομίζω θα έχει ενδιαφέρον για τους συναδέλφους. Να το δούνε. Έχει ανοίξει σωστά.
Φόρτωσε, ναι. Είναι όλοι οι πολλές μετρήσεις που είχαμε πει προηγουμένως ότι κάναμε σε διάφορα σημεία της Ελλάδας, όχι της Αττικής, θα δείτε, θα σας πούμε. Ναι, είναι σε πάρα πολλά σημεία, εν πάση περιπτώσει, και είναι οι μετρήσεις που έχουμε πάρει για να κατανοήσουμε καλύτερα πώς λειτουργούν όλα αυτά. Κάτι που θέλω να πω βασικά είναι ότι παίρνοντας μετρήσεις με 4G και με 5G, στην πραγματικότητα δεν βλέπουμε ουσιαστική βελτίωση στο 5G. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν χρησιμοποιείται ακόμα στην Ελλάδα το αυθεντικό 5G, χρησιμοποιείται κάτι σαν 4,5G, ας το πούμε, το οποίο δεν μας δίνει πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες. Τώρα οι ταχύτητες που βλέπουμε, που έχουμε πάρα πολλές φορές δει καλά αποτελέσματα, είναι της τάξης των 300, των 290 κτλ. Και τα upload πολύ μεγάλα. Όλα αυτά είναι μετρήσεις που τις παίρνουμε και με διάφορους σκοπούς, οπότε μη σας ξενίζει αν κάποιες είναι χαμηλές. Είναι χαμηλές επειδή στρέφουμε σε διαφορετικό σημείο την κεραία ή δοκιμάζουμε κάποιο απομακρυσμένο, κάποια απομακρυσμένη κυψέλη κτλ. Εδώ υπάρχουν κάποιες... Να σημειώσω ότι πολλές μετρήσεις είχαν πάρθει βάζοντας κάποια ρούτερ εσωτερικού χώρου ή με κεραίες ή με διάφορους συνδυασμούς σε ακραία σημεία. Δεν ήταν δηλαδή πάντα με το σκεπτικό να το βάλουμε στο καλύτερο δυνατό σημείο, να πιάσουμε το καλύτερο δυνατό σήμα. Είχαμε και την αντίθετη δοκιμή, να το βάλουμε στο πιο χειρότερο σημείο που μπορούμε να βρούμε, για να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί. Έτσι, οπότε έχουμε πολύ καλές τιμές κάπου, πολύ κακές τιμές κάπου αλλού. Θέλω λοιπόν εδώ σε αυτό το σημείο να πω ότι έχουμε τη δυνατότητα, αν δεν χρησιμοποιήσω τη σωστή λέξη, Σταν, διόρθωσέ με, να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε router στη λογική MIMO 2x2 ή στη λογική MIMO 4x4, που σημαίνει ότι στην ίδια συχνότητα κάνουμε 2 ταυτόχρονες ρεύσεις ή 4 διαφορετικές ρεύσεις, δηλαδή διπλασιάζουμε ή τετραπλασιάζουμε την ταχύτητα. Και μια άλλη τεχνική που χρησιμοποιούμε είναι το band aggregation, το λέμε. Ναι, ας το πούμε band aggregation. Δηλαδή, πρακτικά αυτό θα το έχετε παρατηρήσει όσοι έχετε δουλέψει τα πιο advanced router της Microtik που έχουμε πει, και θα έχετε δει, μπορώ να το κάνω share αυτό να το δούμε, αν θέλετε λίγο πιο μετά, πώς φαίνεται. Ας πούμε, θα παρατηρήσετε στο παράθυρο του προηγούμενου router ότι έλεγε μία μπάντα, μία κυψέλη και μία μπάντα και τέλος. Εδώ λοιπόν έχει σημασία να κατανοήσουμε το εξής, ότι υπάρχουν διάφορες μπάντες. Αυτές που χρησιμοποιούνται στην Ελλάδα που βρίσκουμε στον αέρα είναι η B1, η 1, η 3, η 7, η 20 και η 28, είναι κατά κόρο, χρησιμοποιούνται από όλους τους παρόχους. Η κάθε μία από αυτές, από κάτω βλέπουμε τη συχνότητα που λειτουργεί, είναι στους 2.100, στους 1.800, 2.600, 800, 700 και εδώ πέρα έχουμε 2.100, 3.500 και υπάρχουν και στις 4.500. Εδώ τώρα είναι το εύρος που χρησιμοποιεί κάθε μία. Εδώ χρησιμοποιεί η Β1, βγαίνει με δύο παραλλαγές. Βγαίνει είτε με 20 MHz εύρος είτε με 10. Όπως καταλαβαίνετε, το 20 από το 10 μας δίνει και διπλάσια ταχύτητα. Εδώ είναι το εύρος της συχνότητας που χρησιμοποιεί, που όμως όταν είναι μεγαλύτερο μας δίνει καλύτερη ταχύτητα. Το ίδιο συμβαίνει και σε όλα αυτά εδώ. Εδώ ερχόμαστε να πάμε στην περίπτωση που χρησιμοποιούμε 5G. Στο 5G έχει το 20 με το 10, έχει όμως και το 100. Δηλαδή, στους 3,5 και στους 4,5 έχουμε 100 MHz εύρος. Όπως κατανοούμε λοιπόν, το 100 MHz εύρος είναι ένα τεράστιο εύρος για να μας δώσει ψηλή ταχύτητα, το οποίο ακόμα στην Ελλάδα χρησιμοποιείται δυστυχώς σπάνια. Έτσι. Μισό λεπτό. Λοιπόν, αν κάτι θέλετε να ρωτήσετε πάνω σε αυτό και τώρα μπορείτε να το ρωτήσετε. Εδώ είναι σε κάθε περιοχή λοιπόν ποιες συχνότητες πιάσαμε και τι μας δώσαν. Τα καλύτερα αποτελέσματα τα έχουμε σαφώς στις 3,5, στους 2.100, στους 2.600, στους 2.100 ξανά εδώ, ενώ οι συχνότητες οι οποίες είναι χαμηλές και έχουν μεγάλη διείσδυση, περνάνε μέσα και από τείχους, είναι οι συχνότητες που έχει δώσει το LTE1
οι 800 μεγάικλοι δηλαδή και οι 700 μεγάικλοι το LTE2, αυτά που έδωσε η τηλεόραση στην κινητή τηλεφωνία, και τα έχει δώσει ακριβώς για να μπορεί να εξυπηρετηθούν οι περιπτώσεις να πιάσουμε κάποιο σήμα μέσα σε κτίρια όταν έχουμε μεγάλα εμπόδια. Π.χ. αν είμαστε στο κέντρο της Αθήνας, στην Κυψέλη, στα Πατήσια ή στο Φάληρο που είμαι εγώ αυτή τη στιγμή και έχουμε 5όροφα κτίρια ή αλλού που έχουμε 8όροφα κτλ. Και βρισκόμαστε στον 3ο όροφο, είναι δύσκολο να περάσουν υψηλές συχνότητες. Άρα το router μας θα κλειδώσει, το router μιλάει με την Κυψέλη και επιλέγει σε ποια συχνότητα θα κλειδώσει. Θα κλειδώσει λοιπόν σε 700 ή στους 800. Δεν θα κλειδώσει στους 2600 για να μας δώσει μεγάλη ταχύτητα, δεν θα κλειδώσει στους 3500. Αντίθετα, αν το router το έχουμε βγάλει έξω, αν είναι δηλαδή εξωτερικό router, θα διαλέξει τη συχνότητα που τη δίνει μεγαλύτερη ταχύτητα και προφανώς θα διαλέξει τη μεγαλύτερη συχνότητα. Εντάξει. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι όταν παίζει το channel aggregation, αυτό που βλέπετε εδώ τα νούμερα πάνω, τα κόκκινα, είναι το άθροισμα όλων αυτών των συνδέσεων που υπάρχει. Υπάρχει μια πρωτεύουσα σύνδεση και υπάρχει και μια επιπρόσθετη σύνδεση και υπάρχουν και οι ενδιάμεσες. Αυτά θα μας τα δείξει λίγο ο Σταν πάνω σε ένα σατό της Microtik. Το οποίο απλά ξέρουμε ότι μας δίνει τη δυνατότητα να τα δούμε αυτά. Ακριβώς, ναι. Μας δίνει τη δυνατότητα να τα δούμε, γιατί άλλα γίνονται με τρόπο που δεν το βλέπει ο χρήστης. Όπως βλέπετε εδώ, πετυχαίνουμε 180, πετυχαίνουμε 100. Για να πετύχουμε πάνω από 100 θέλουμε πάντα να έχουμε πιάσει κάτι και στην E78 την μπάντα. Όχι στις μπάντες B, αλλά και στις NI. Οι NI είναι οι μπάντες του 5G που χρησιμοποιούνται. Και εγώ δεν έχω δει να χρησιμοποιούνται περισσότερες από αυτές τις δύο, την E1 και την E78. Προφανώς πολύ σύντομα θα αναπτυχθεί και αυτό και θα έχουμε πολύ περισσότερες μπάντες σε χρήση. Και προφανώς θα ασχοληθούν και οι κατασκευαστές να βγάζουν και περισσότερα router 5G και δεν θα έχουμε, ξέρω, 2 επιλογές ή 3 από όλο το εύρος. Λοιπόν, κλείνοντας αυτό, θα ήθελα να δείξω ένα ακόμα. Θα δείξεις εσύ, ναι, δείξε και μετά θα δείξουμε λίγο πολύ σύντομα εκείνο το περιβάλλον που βλέπουμε όλο αυτό το aggregation, τις πολλές μπάντες μαζεμένες από μια Κυψέλη. Λοιπόν, να δείξω κάτι ακόμα και θα το φτιάξουμε έτσι όπως λες. Θέλω λοιπόν να δείξω αυτό το εξελάκι, το οποίο μπορούμε να γράψουμε ό,τι θέλουμε και να μας δώσει, τα αποτελέσματα που θέλουμε. Τώρα, τα στοιχεία που έχω εδώ, απολαβή κεραίας εκπομπής, κεραία λήψης κλπ. Έχουν να κάνουν περισσότερο με την τηλεόραση, αν και το 2600 δεν είναι για τηλεόραση. Αν θα πάρουμε μια στάθμη εξόδου από μια Κυψέλη, ας πούμε, μια τυπική στάθμη στα 10 βατ, ας πούμε, αυτή θα είναι στα 147 dB μικροβόλτ. Αν έχουμε μια απολαβή στην κεραία εκπομπή 11 dB, απώλεια στο καλώδιο εκπομπής θα είναι μεγαλύτερη. Και αν μιλήσουμε για εξωτερική κεραία, η απώλεια στο καλώδιο λήψης θα είναι τουλάχιστον 10 dB. Θα μας δώσει μια στάθμη της τάξης των 27 dB μικροβόλτ. Αυτό ισχύει στα 22 χιλιόμετρα. Αν εδώ το κάνουμε 1 χιλιόμετρο, θα δούμε πόσο θα μεγαλώσει η στάθμη που θα έχουμε. Πηγαίνουμε στα 54 dB μικροβόλτ. Να σημειώσω εδώ ότι τα 109 dB μικροβόλτ είναι ίσα με με 0 dBm. Εντάξει,
Αυτό σημαίνει ότι στην προηγούμενη κάρτα που βλέπαμε ότι είναι μείον τόσα dBm, ας πούμε μείον 70 dBm, μείον 60 dBm κτλ. Είχαμε μια στάθμη αυτής της κατηγορίας, δηλαδή περίπου εδώ τα 54, είναι 54 από το 109 μείον 54, είναι επίσης περίπου μείον 54 dBm το σήμα που έχουμε, που θα λάβουμε σε αυτή την περίπτωση. Μπορούμε να αλλάξουμε και τις παραμέτρους σε αυτόν τον τύπο όταν το χρησιμοποιούμε για την κινητή τηλεφωνία, τόσο ώστε να μπορούμε να δούμε καλύτερα να μπορούμε να τα δούμε απευθείας σε dBm. Λοιπόν, και αυτός ο τύπος και αυτό εδώ το αρχείο είναι διαθέσιμο. Είπαμε ο τύπος είναι αυτός, το LBO, η απώλεια διάδοση, δηλαδή εξαρτάται από το είναι ίσον με 82 συν 20 λογάριθμο τέπρος λαμπδά. Ισχύει για όλες τις συχνότητες αυτό και φυσικά και για την κινητή τηλεφωνία. Σταν, να περάσουμε να μας δείξεις λίγο τις παραμέτρους που πάμε προηγούμενα. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, έχω δίπλα μου, άνοιξε πριν από λίγο ένα τέτοιο σατό και το έχω μισό λεπτό εδώ. Ωραία. Είναι δίπλα μου, δεν είναι κάπου σε κανένα καλό σημείο για να πιάσουμε την καλύτερη δυνατή λήψη, αλλά έχει πιάσει μια κυψέλη, έχει κλειδώσει 5G, βλέπουμε ότι έχει πιάσει την E1 εδώ πέρα, 20 μεγάκυκλοι, έτσι. Και κοιτάξτε πόσες μπάντες έχουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Από τις οποίες η μία είναι 5G, γι' αυτό έχει βγάλει εδώ πέρα το 5G. Και εδώ έχει διάφορες, και με γραφική απεικόνηση κιόλας και με νουμεράκια, μας λέει με μια ματιά την ποιότητα του σήματος που λαμβάνουμε. Το RSSI δηλαδή είναι μείον 32 dBm. Okay. Το RSSI είναι μείον 72. Είναι... Ναι, μισό λεπτό να δω αν μπορώ να το μεγαλώσω αυτό. Συγγνώμη λίγο, zoom in. Καλύτερα? Ναι, πολύ καλύτερα. Είναι... Και λίγο ακόμα μπορείς. Νομίζω, αν το παίρνει, βεβαίως το κάνει. Βεβαίως. Ωραία. Για να βλέπουμε τι κάνουμε. Το αρχείο που σας είχαμε δείξει νωρίτερα εξηγεί ακριβώς τι σημαίνει το RSSI, το RSRP, το SINR κτλ. Έτσι. Μπορείτε να τα βρείτε αυτά, δηλαδή είναι στην παρουσίαση που δείξαμε προηγούμενα. Αυτό λοιπόν που βλέπουμε είναι ότι έχει πάρει μία συχνότητα μόνο, αυτή που είναι δίπλα στο CA band, είναι η NI1, η οποία όμως είναι 20 μεγάκυκλους. Αυτό δεν μας δίνει μεγάλη ταχύτητα, δεν πρόκειται να μας δώσει μεγάλη. Θα πρέπει να πάει στην E78 που είναι 100 μεγάκυκλους και εκεί θα εκτοξευόταν η λήψη μας. Σωστά. Έτσι. Αλλά εδώ τι κάνει, πρακτικά κάνει ένα θρηστικό παιχνίδι και σου λέει από την B7 έχω και τους 10 μεγάκυκλους και τους 20. Από την B3 έχω και τους 20 και τους 10. Έχω πάρει και την B20 στους 10 μεγάκυκλους και έχω και την E1. Έτσι. Οπότε όλα αυτά, αν βάλουμε αυτά τα νουμεράκια σε εκείνο το αρχείο που έδειξε πριν ο Θανάσης, θα δείτε πόσο ευρωζώνης μας δίνει, τι δυνατότητα έχει αυτό για ταχύτητα. Είναι 90 MHz είναι το συγκεκριμένο. Ναι. Είναι 20 και μετά 10. 90 MHz. Είναι αρκετό το εύρος. Το συγκεκριμένο μηχάνημα όμως μας έχει μόνο μήμο 2x2, δεν δίνει 4x4. Ενώ το προηγούμενο, το ντου που είδαμε, ήταν 4x4. Σωστά. Μισό λεπτό να κάνουμε και αυτό. Να κάνουμε και ένα speed test όλες αυτές. Αυτό είναι το προηγούμενο speed test, πριν συνδεθώ εδώ πέρα. Να κάνουμε άλλο ένα. Να πάρετε υπόψη σας, παιδιά, ότι είναι στο πρώτο όροφο στον άλυμο. Το γραφείο. Ναι, και είναι δίπλα μου, έτσι, δίπλα στον υπολογιστή μου είναι το ρουτέρακι, δεν είναι κάπου σε παράθυρο κοντά ή έξω. Δεν έχουμε εξωτερικές κεραίες σε αυτή την περίπτωση. Όχι, με τα δικά του κεραιάκια λειτουργεί και είδατε ότι πιάνει κοντά στα 200 με όλη αυτή την λίγη κατανάλωση που έχουμε τώρα σχετικά με το webinar. Δεν έχουμε ανοιχτές κάμερες, δεν έχουμε πολύ traffic. Ένας από τους λόγους που κλείνουμε και τις κάμερες μας, έτσι, τα webinar, για να έχουμε, αλλιώς θα βλέπατε και αυτή την εικόνα σπασμένη. Λοιπόν, δεν είναι κακή μέτρηση για ένα σημείο το οποίο δεν το ψάξαμε καν, απλά βάλαμε ένα router σε μια γωνιά με μια SIM κάρτα πάνω. Να δούμε λοιπόν ότι αυτή εδώ η μέτρηση είναι μια μέτρηση την οποία μας δίνει ένα εσωτερικό router πολύ ακριβό. Είναι στην τάξη των 700-800 ευρώ αυτό, ακόμα είναι από τα πιο ακριβά που υπάρχουν και τα πιο καλά βέβαια, και είναι με τις εσωτερικές κεραίες του.
Είναι όμως μέσα στο λεκανοπέδιο, που σημαίνει ότι έχουμε ισχυρά σήματα από τις Κυψέλες. Το πόσο είχαμε δει, το μείον 72 δεν θεωρείται κακό σήμα. Δεν θεωρείται και τέλειο. Το μέγιστο που μπορούμε να δούμε είναι το μείον 48. Όπως καταλαβαίνετε την αρνητική αριθμή, το μείον 48 είναι μεγαλύτερο από το μείον 72. Είναι πιο πολύ σήμα. Θέλουμε δηλαδή να είναι μικρό αυτό το νούμερο. Ναι. Σε σύγκριση δύο αριθμών, το πιο μικρό νούμερο είναι το καλύτερο. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία η συγκεκριμένη. Είναι πολλά ακόμα αυτά που μπορούμε να πούμε, αλλά αυτό που τελικά θέλω να δούμε σαν συμπέρασμα είναι ότι έχοντας ένα εξωτερικό router μπορούμε να βολέψουμε ένα σπίτι, ένα εξοχικό, ένα Airbnb, ενοικιαζόμενα δωμάτια, ακόμα και ένα μικρό ξενοδοχείο, μπορούμε να το βολέψουμε πολύ καλύτερα από ό,τι θα έκανε αν θα έπαιζε με τη σταθερή του γραμμή. Και δεν είναι πιο ακριβή η συνδρομή από τη γραμμή τη σταθερή. Έτσι. Είναι λοιπόν μια λύση η οποία μας δίνει πολύ καλό αποτέλεσμα. Έχουν, ας πούμε, συνάδελφοι πολλοί κάνει σε απομακρυσμένα σημεία. Πολλά έχουν γίνει στις Κυκλάδες, ας πούμε στην Κύθνο, παίρνουμε σήμα από την Καία, δεν παίρνουμε από την Κύθνο. Γιατί συμβαίνει πολύ τακτικά αυτό στη Μύκονο, που είναι και μια φωτογραφία που ήταν και στην ανακοίνωση του σεμιναρίου, από το Cellmapper. Έχουμε πάρα πολύ τακτικά, δεν μπορούμε να πάρουμε καλό σήμα από το ίδιο το νησί, παίρνουμε από τα απέναντι νησιά, τα οποία είναι στα 15, 20, 30 χιλιόμετρα, παρόλα αυτά δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να πάρουμε από εκεί.